Θα επιστρέψουμε στο θέμα του προβλήματος στο χώρο υγειονομικής τάφης απορριμμάτων στο ελληνικό. Να κάνουμε όμως μια παρένθεση πολιτική. Να καλησπερίσω στο στούντιο του Ιωάννα TV τον κύριο Αντώνη Παπαθανασίου, διεθνολόγο, πολιτικό επιστήμονα. Καλησπέρα σας. Μέλος των Ανεξάρτητων Ελλήνων εδώ στα Γιάννενα. Κύριε Παπαθανασίου, καλώς ήρθατε στο Γιάννενα. Καλώς σας βρήκαμε. Λοιπόν, θα ήθελα να αρχίσουμε με ένα πολιτικό, προσωπικό, βιογραφικό σας για να σας γνωρίσουν οι συμπατριώτες σας. Γιατί έχετε γεννηθεί στα Γιάννενα, η οικογένειά σας ζει εδώ στα Γιάννενα, έτσι. Πείτε μας ένα βιογραφικό σας. Το δικό μου το βιογραφικό εν ολίγης είναι ότι μεγάλωσα και σπούδασα γυμνασιακές και ηλικιακές σπουδές ήταν εδώ. 18 χρόνια έφυγα και πήγα στην Αμερική για σπουδές. Παράλληλα δουλεύαμε στην Αμερική οι περισσότεροι φοιτητές και εγώ μαζί. Η τελευταία επαγγελματική εμπειρία μου ήταν στα Ηνωμένα Έθνη που ήμουν 2 χρόνια και επέστρεψα για το στρατιωτικό το 2002. Μέχρι το 2004 ήμουν στο πολεμικό ναυτικό. Στη συνέχεια ήμουν στο Ινστιτούτο Καραμαλή για 1,5 χρόνο και μετέπειτα ήμουν ο τελευταίος επιστημονικός συνεργάτης του κ. Εύερτ στη Βουλή. Μάλιστα, ήσασταν στενός συνεργάτης του Μιλτιάδη Εύερτ. Μάλιστα, ναι. Πείτε μας 2 λόγια για τον Εύερτ. Ποιος ήταν στην πραγματικότητα ο Εύερτ για σας? Ήταν ένας πολύ αξιόλογος άνθρωπος, ένας πολύ ταπεινός άνθρωπος, παρότι ήταν δυναμικός, ένας πολύ απλός άνθρωπος. Ποτέ δεν θυμάμαι κάποιον να είχε εμπάθεια. Μπορεί να ερχόταν σε πολιτική αντιπαράθεση με τον οποιονδήποτε, αλλά ποτέ δεν είχε εμπάθεια. Και πάνω απ' όλα ήταν ευπατρίδης και τίμιος. Και η τιμιότητα σήμερα από την πολιτική είναι κάτι το οποίο λείπει. Γιατί κάποτε μπαίνανε φτωχοί, πλούσιοι πολιτικοί και βγαίνανε φτωχοί. Και τώρα γίνεται το αντίθετο στην μεταπολίτευση. Δυστυχώς. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Πώς προέκυψε η ενασχόλησή σας με το κόμμα του Πάνου Καμένου, τους Ανεξάρτητους Έλληνες? Να πω εδώ ότι είχε ακουστεί το όνομά σας για υποψηφιότητα στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας εδώ στα Γιάννενα πριν καιρό. Αυτό. Είχα εκδηλώσει το ενδιαφέρον μάλλον να πολιτευτώ με τη Νέα Δημοκρατία μετά το θάνατο του Μιλτιάδη Εύερτ. Αλλά η Δανειακή Σύμβαση για μένα ήταν μια κόκκινη γραμμή. Δεν μπορούσα να υποστηρίξω πλέον κάτι το οποίο δεν με εξέφραζε και κάτι το οποίο δεν πίστευα για την τυχόν υποψηφιότητά μου, και να το τονίσω αυτό, γιατί κανείς δεν ήταν υποψήφιος, ήταν εν δυνάμει υποψήφιο. Μετέπειτα σκέφτηκα προτάσεις από το εξωτερικό, να φύγω για το εξωτερικό, να γύρω στα Ηνωμένα Έθνη ή κάπου αλλού. Υπήρξε μια επικοινωνία με τον Πάνο Καμένο, που δεν έκρυψα ποτέ τη συμπάθειά μου για τον Πάνο Καμένο και για τις θέσεις που εκφράζει. Και συναντηθήκαμε και πλέον είμαι μέλος των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Δηλαδή σας εξέτρεψε από τη Νέα Δημοκρατία το ναι που είπε η Νέα Δημοκρατία στο δεύτερο μνημόνιο, έτσι? Ναι, βέβαια, γιατί θα μπορούσαμε να αποφύγουμε το δεύτερο μνημόνιο, κύριε Παπαθανασίου, χωρίς χρεοκοπία? Γιατί αυτό λένε από το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Βεβαίως θα μπορούσαμε να το είχαμε αποφύγει και πρέπει να παλέψουμε ενάντια σε αυτά τα μνημόνια. Και θα σας πω το εξής. Πείτε μας. Υπάρχει μια φιλολογία η οποία ξεκίνησε το 2009, όχι το 2009, το 2010, από όταν μπήκαμε στο μνημόνιο, στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και η φιλολογία λέει ή χρεοκοπία, ή μνημόνιο ή χρεοκοπία, ή μνημόνιο ή δραχμή, ή μνημόνιο ή τάγκς. Λοιπόν, αυτό δεν υπάρχει. Και αυτό δεν υπάρχει γιατί είμαστε μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή είμαστε μέλη της Ευρωζώνης. Δεν υπάρχει καμία διάταξη πουθενά σε καμία συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης η οποία να λέει ότι η Ευρώπη ως Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση ως Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να διώξει την Ελλάδα έξω από το ευρώ. Δεν υπάρχει αυτό, δεν προβλέπεται. Μάλιστα. Και εμάς, μια παρένθεση, πείτε μας, το ευρώ είναι το όπλο μας. Με ποια έννοια? Τυχόν χρεοκοπία της Ελλάδος θα κόστιζε όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά στον κόσμο 1,6 τρισεκατομμύρια ευρώ, που σημαίνει ότι θα κατέρει το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα. Και εμείς, αντί να πάμε και να πιέσουμε και να πούμε ότι κοιτάξτε να δείτε, πρέπει να μας βοηθήσετε για να μην έχουμε όλοι πρόβλημα. Πήγαμε συνεχώς, υποχωρούμε, συνεχώς λέμε ναι και στο τέλος το δίλημμα παραμένει το ίδιο. Και μπορεί να μην αποφύγουμε και το πρόβλημα. Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Μάλιστα. Είστε αντιμνημονιακοί, είστε εναντίον των μνημονιών, όμως τι λέτε για την Ευρωζώνη, για το ευρώ, για τη δραχμή? Ποια είναι η θέση των Ανεξάρτητων Ελλήνων στη σχέση που πρέπει να έχει η Ελλάδα με την Ευρωζώνη? Η θέση των Ανεξάρτητων Ελλήνων είναι πεντεκάθαρη. Δεν είμαστε κατά το ευρώ, δεν είμαστε κατά της Ευρωζώνης, δεν είμαστε κατά της Ευρώπης. Η θέση της Ελλάδος είναι στην Ευρώπη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Όμως, αυτή τη στιγμή θα πρέπει και οι Ευρωπαίοι εταίροι μας να είναι εταίροι μας, όχι εκβιαστές. Δηλαδή, υπάρχει αυτή τη στιγμή ένας πλούσιος ορυκτός πλούτος στην Ελλάδα. Έχει στοχοποιηθεί. Αυτή είναι η αλήθεια. Όσο συνεχίζουμε εμείς να παίρνουμε δάνεια τα οποία δεν μπορούμε να εκπληρώσουμε, άλλο τόσο θα συνεχίσουν να μας εκβιάσουν μέχρι να μας οδηγήσουν αυτή στη χρεοκοπία. Εμείς θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το ευρώ. Το ευρώ είναι η δύναμή μας και είμαστε σταθεροί σε αυτό. Γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη φιλολογία ότι οδηγούμε τον κόσμο στην χρεοκοπία, ότι θέλουμε να γυρίσουμε στη δραχμή, ότι θέλουμε να απομονωθούμε από τον κόσμο τον υπόλοιπο. Δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει καθόλου αυτό. Πού βρίσκονται οι ανεξάρτητοι Έλληνες στην κλίμακα από άκρα δεξιά μέχρι άκρα αριστερά? Ποια είναι τα στοιχεία, τα πολιτικά του κόμματος Ανεξάρτητοι Έλληνες, κύριε Παπαθανασίου? Οι ανεξάρτητοι Έλληνες, από τη στιγμή που ο συνιδρυτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων, ο Πάνος ο Καμένος, είναι γέννημα θρέμα της Νέας Δημοκρατίας, και από τη στιγμή και που οι βουλευτές οι οποίοι έχουν προσχωρήσει μέχρι στιγμής στους ανεξάρτητους Έλληνες προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία, είναι σαφές ότι έχει ένα κεντροδεξιό χαρακτήρα, ένα πατριωτικό κεντροδεξιό χαρακτήρα. Όμως δεν είναι. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια μάχη. Γιατί είναι μάχη αυτή τη στιγμή αυτό που ζούμε. Βέβαια, ναι. Είναι η μνημονιακή και η αντιμνημονιακή. Εμείς αυτή τη στιγμή στεκόμαστε εδώ, λέμε αυτοί είμαστε. Είμαστε άνθρωποι της ελεύθερης αγοράς, όχι της ασίδου της ελεύθερης αγοράς, ούτε του νεοφιλελευθερισμού να τα πουλήσουμε όλα. Αλλά θα πρέπει και όποιος θέλει να συνταχθεί με τις αξίες αυτές των ανεξάρτητων Ελλήνων. Δηλαδή, είμαστε κατά του μνημονίου. Πιστεύουμε και να κάνω και μια αναφορά και στην Ορθοδοξία εδώ πέρα, συν της άλλης, γιατί είναι και κάτι πρέπει να θυμόμαστε και λίγο τις βάσεις μας. Από πού προερχόμαστε. Δηλαδή και η Ορθοδοξία και η αρχαία Ελλάδα, σεβόμενοι πάντα βέβαια το δικαίωμα της ανεξιθρησκείας του καθενός. Εσείς έχετε δικαίωμα, ένα παραπάνω δικαίωμα να το κάνετε αυτό, γιατί είστε γιος Παπά. Έτσι. Ναι, του Παπαθανάση από τη Μητρόπολη. Το γνωρίζουν στην πόλη. Μάλιστα, ολοκληρώστε τη σκέψη σας. Αυτό θέλω να πω, ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν περιορίζουν. Προσωπικά δηλαδή έχω φίλους οι οποίοι ανήκουν σε άλλα κόμματα. Αριστερά κόμματα. Και αυτά είναι αντιμνημονιακά. Υπάρχει όμως μια διαφορά. Π.χ. άκουσα την κυρία Κανέλη, νομίζω, της προάλλης. Πείτε μας αυτό. Το ΚΚΕ έχει, ως παράδειγμα το φέρνω, πιστεύει ότι πρέπει να πολεμήσουμε το μνημόνιο, αλλά ταυτόχρονα πιστεύει ότι πρέπει να βγούμε από την Ευρώπη και από την Ευρωζώνη. Κάποιος άλλος μπορεί να είναι αριστερός και να πιστεύει ότι το κόμμα του δεν τοποθετείται σωστά σε κάποιο άλλο τομέα. Είμαστε καθαροί σε αυτό το οποίο πρεσβεύουμε και μάλιστα θα υπάρξουν και προγραμματικές δηλώσεις σύντομα για να γίνουμε ακόμα πιο ξεκάθαροι. Μάλιστα. Ναι. Προς το παρόν δεν έχετε κοινοβουλευτική ομάδα, είστε 9 είμαστε, ναι. Έτσι, στους ανεξάρτητους Έλληνες. Απ' την άλλη, προεδρεύων δηλώνει ο Πάνος Καμένος. Βεβαίως. Ποιος θα είναι τελικά ο επικεφαλής στους ανεξάρτητους Έλληνες, κύριε Παπαθανασίου, πώς θα προκύψει, θα υπάρξουν κάποιες διαδικασίες στη συνέχεια, προεκλογικά, πριν τις εκλογές? Αυτή τη στιγμή προεδρεύουν ο Πάνος ο Καμένος. Ο οποίος Πάνος Καμένος ξεκίνησε την όλη προσπάθεια και δεν έχει ακόμη οριστικοποιηθεί αν θα παραμείνει έτσι. Ο Πάνος Καμένος έχει δηλώσει ότι έχει ξεκινήσει ένα κίνημα, όχι κόμμα, ένα κίνημα, στο οποίο προεδρεύει, και εάν στην πορεία από αυτό το κίνημα δουν ότι πρέπει αποφασίσουν να είναι κάποιος άλλος προεδρεύων, είμαι σίγουρος ότι δεν θα έχει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή δεν το κάνει για τον εαυτό του αυτό, για να γίνει πρόεδρος του κινήματος. Με αυτή την έννοια είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πάτε πολύ πολύ καλά. Τελευταία δημοσκόπηση της VPRC σας έδωσε 11%. Ανέλπιστα καλά πάτε, έτσι. Δεν ξέρω αν το περιμένατε αυτό. Είναι η πρώτη φορά που ένα νέο κόμμα ανεβαίνει δημοσκοπικά στο 11% μέσα σε ένα μήνα. Τι σημαίνει αυτό για σας? Αυτό σημαίνει ότι θα ανεβεί ακόμη περισσότερο, πρώτον, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Όχι για να πάει καλά το κίνημα ως κίνημα κτλ. Αλλά σημαίνει αυτό ότι ο κόσμος έχει βαρεθεί πλέον και το δικομματισμό. Δηλαδή, έχουμε κάποια κόμματα στα αριστερά τα οποία γνωρίζουμε τι πρεσβεύουν και καλώς τα πρεσβεύουν εφόσον αυτά τους αντιπροσωπεύουν. Από εκεί και πέρα όμως ο δικομματισμός έχει φτάσει ένα τέλμα. Και το τέλμα είναι, στην παρούσα στιγμή, είναι διπλό. Γιατί? Πρώτον, δεν τιμωρείται κανένας. Δηλαδή, κλέβουν οι πολιτικοί, δεν τιμωρείται κανένας. Κάποιος κλέβει εδώ, δεν πληρώνουμε εμείς 1.000 ευρώ στην εφορία, τι και λιγότερο, μπορεί να πάμε μέσα ανά πάσα στιγμή, έτσι, για να τα λέμε όπως είναι. Κάποια στιγμή πρέπει να αρχίσουν να τιμωρούνται και οι πολιτικοί. Όποιος έχει κλέψει, ανεξαρτήτως παρατάξεως, πρέπει να τιμωρηθεί. Ένα αυτό. Και δεύτερον, είναι ότι η αντίστασή μας κάτω του μνημονίου, ο Πάνος Καμένος ήταν
ειλικρινά πάρα πολύ δυναμικός στην παρουσία του αυτή στη Βουλή. Και αν μπορέσω να πω, και θα ήθελα να πω και κάτι ακόμη, το οποίο μερικές φορές ο κόσμος φοβάται να το αναφέρει, με την έννοια ότι να μην μιλάμε για αυτά τα πράγματα. Παγκόσμια διακυβέρνηση. Έχουμε τον κύριο Παπανδρέου, ο οποίος εδώ και 2 χρόνια που ήταν πρωθυπουργός περίπου της Ελλάδος, μας μιλούσε συνεχώς για μια παγκόσμια διακυβέρνηση. Λοιπόν, το παγκόσμιο νόμισμα, δηλαδή η παγκόσμια διακυβέρνηση τι είναι? Το παγκόσμιο νόμισμα, η παγκόσμια θρησκεία. Και αν συνεχίσουμε έτσι αυτή την πορεία, στην οποία ο κ. Παπανδρέου μάλιστα τώρα δήλωσε ότι θέλει να κάνει και σχολή, να εκπαιδεύσει πολιτικούς για αυτό που έκανε εδώ πέρα. Αν συνεχίσουμε έτσι να υποχωρούμε, αν συνεχίσουμε να απαλήφουμε τις αρχές και τις αξίες μας, αν συνεχίσουμε να αγνοούμε την ιστορία μας, στο τέλος θα καταλήξουμε μια χώρα στην οποία ίσως μας πάρουν τη Θράκη αργότερα, ίσως υποχωρήσουμε μας πάρουν κάτι από το Αιγαίο. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε πλέον. Ακούω τις απόψεις σας, οι τηλεθεατές αξιολογούν τις απόψεις όλων μας. Λέω συχνότατα, προεκλογικά δεν θα έχετε κάποια συνεργασία. Μετεκλογικά όμως θα υπάρξει, σκέφτεστε συνεργασίες σε κυβερνητικό επίπεδο, κύριε Παπαθανασίου? Ο Πάνος Καμένος έχει δηλώσει ότι δεν θα συνεργαστεί με τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Κατεβαίνουμε ως μια αυτόνομη ομάδα, ένα αυτόνομο κίνημα και θα συνεχίσουμε έτσι. Μάλιστα. 11% είπα ότι έχετε στην πρόσφατη δημοσκόπηση της VPRC. Σήμερα δημοσιεύεται στα επίκαιρα. Πού μπορεί να φτάσει το κίνημα? Οι ανεξάρτητοι Έλληνες πού μπορούν να φτάσουν? Η δική μου εκτίμηση, χωρίς να θέλω να νομίζει κάποιος ότι υπερβάλλω, αλλά λογικά να το δούμε, υπάρχει ένας κύκλος σε όλα τα κόμματα, όπως είπαμε και πριν. Έχουμε μια μεταπολίτευση που έχουμε 35 περίπου χρόνια, έχουμε 2 κόμματα. Δεν ήταν για πάντα αυτά τα κόμματα στην Ελλάδα, ούτε θα είναι για πάντα. Τίποτα δεν είναι για πάντα. Και πλέον πιστεύω ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες μετά από αυτές τις εκλογές ίσως θα είναι ή πρώτο ή δεύτερο κόμμα. Μάλιστα. Το αποδέχομαι, διότι είναι προεκλογική περίοδος και έχετε δικαίωμα να λέτε ότι στοχεύετε ψηλά. Θα είστε υποψήφιος, κύριε Παπαθανασίου, εσείς προσωπικά? Θα είστε στο ψηφοδέλτιο των ανεξάρτητων Ελλήνων εδώ? Έχω εκδηλώσει το ενδιαφέρον μου και περιμένω να αξιολογηθώ κι εγώ όπως και οι υπόλοιποι και να γνωρίζετε ότι οποιοδήποτε μπορεί να καταθέσει αίτηση υποψηφιότητας και θα πρέπει να έχει μαζί του και το βιογραφικό του και το ποινικό του μητρό και το ε9. Πρέπει να υπάρχει μια διαφάνεια και θα ήθελα να αναφέρω και κάτι άλλο το οποίο πείτε μου, ναι. Ελέγχθη στην πρώτη μάλλον συνάντηση που είχαμε οι ανεξάρτητοι Έλληνες στο Κωνσταντιάνα το προηγούμενο Σάββατο, το οποίο είναι το εξής, από τον οικονομικό διευθυντή του κόμματος, του κ. Κολλιό, ότι θα είναι το πρώτο κόμμα στην Ελλάδα το οποίο θα έχει πιστοποίηση ISO. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα υπάρχει πλήρη διαφάνεια και μέσα στο κόμμα. Το κόμμα για τους βουλευτές του, το κίνημα μάλλον, για τους βουλευτές του θα κάνει και αυτό έλεγχο οικονομικό, ώστε να υπάρχει πλήρη διαφάνεια. Τι έρχεται στο κόμμα, τι βγαίνει από το κόμμα και ποιοι είναι αυτοί που είναι μέσα στο κόμμα. Μάλιστα. Βρισκόσαστε βέβαια στο οργανωτικό στάδιο. Αυτά τα στάδια έχουν δυσκολίες. Γραφεία μου λέγατε ότι δεν έχετε ακόμα. Δεν έχουμε όμως το επόμενο διάστημα. Και μάλιστα είμαστε ένα κόμμα, ένα κίνημα μάλλον, το οποίο είναι. Και ζούμε και μια περίοδο κρίσης τέτοια που δεν πιστεύω ότι ίσως να είναι η μεγαλύτερη περίοδος κρίσης οικονομικής που έχει περάσει η Ελλάδα. Δεν θα προκαλέσουν ανεξάρτητοι Έλληνες με έξοδα, γιατί δεν έχουν και έσοδα και δεν έχουν και κάποια υποστήριξη από αλλού που θα δημιουργούσε και ίσως και μετέπειτα δεσμεύσεις ακριβώς. Κύριε Παπαθανασίου, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ απόψε. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι τελευταίο στους συμπολίτες και συμπολίτες που μας ακούν και μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Θα έχουμε την ευκαιρία βέβαια να τα ξαναπούμε. Ένα τελευταίο θα ήθελα να πω μόνο. Πείτε μας. Ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια κατάσταση στην οποία η χώρα έχει παραχωρήσει την εθνική της κυριαρχία σε τέτοιο βαθμό που, όπως μεταφέρουν και ξένα ειδησιογραφικά πρακτορία, δεν έχει υπάρξει άλλη φορά παραχώρηση εθνικής κυριαρχίας κράτους, ανεξάρτητου κράτους, σε τέτοιο βαθμό όπως στην Ελλάδα, εν καιρό ειρήνης. Δηλαδή, μόνο ξένος στρατός δεν έχει έρθει. Η χρεοκοπία, το μνημόνιο, η χρεοκοπία θα πρέπει να σταματήσουμε να φοβόμαστε. Να σταματήσουμε να υποχωρούμε στους εκβιασμούς. Δεν μπορούμε να εκβιαζόμαστε συνέχεια και το ευρώ είναι το όπλο μας. Αλλά θα πρέπει να αποτινάξουμε από πάνω μας και το μνημόνιο και να τιτλοποιήσουμε την ΑΟΣ για να αξιοποιήσουμε τον ορυκτό μας πλούτο, γιατί αλλιώς αν παραμείνουμε σε αυτή την πορεία θα μας χρεοκοπήσουν αυτοί και θα τα πάρουν κιόλα. Σας ευχαριστώ κύριε Παπαθανασίου για αυτή τη δημόσια συζήτηση. Θα έχουμε την ευκαιρία, είπα για λίγο πριν, να τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Τώρα κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στο θέμα του χώρου υγειονομικής